Ολοκληρώνοντας ένα απίστευτο ταξίδι, το διαστημικό σκάφος Osiris-Rex της NASA θα επιστρέψει στη Γη σε 5 μήνες περίπου, φέρνοντας μαζί του ένα δείγμα από τη βραχώδη επιφάνεια του αστεροειδούς Bennu. Το σκάφος θα φτάσει στη Γη στις 24 Σεπτεμβρίου. Η κάψουλα του δείγματος θα πέσει με αλεξίπτωτο στην έρημο της Γιούτα και έτσι θα ολοκληρωθεί η πρώτη αποστολή των Ηνωμένων Πολιτειών που θα επιστρέψει δείγμα αστεροειδού στη Γη. Μετά από 7 συναρπαστικά χρόνια στο βαθύ διάστημα, κατά τη διάρκεια των οποίων το διαστημικό σκάφος της NASA έπρεπε να πραγματοποιήσει μια απίστευτη προσγείωση στον αστεροειδή Bennu για να συλλέξει σκόνη και πέτρες, η αποστολή είναι τώρα αντιμέτωπη με μια νέα πρόκληση. Να φέρει το δείγμα του αστεροειδούς πίσω στη Γη, προστατεύοντάς το ταυτόχρονα από τη θερμότητα, τις δονήσεις και τους γήινους ρήπους. Παρόλο που έχουμε μερικούς μήνες μέχρι να φτάσει το δείγμα του αστεροειδού στη Γη, οι προετοιμασίες είναι πυρετώδεις. Μηχανικοί από την NASA και την KinetX Aerospace εξετάζουν την τροχιά που θα φέρει το διαστημόπλοιο κοντά στη Γη. Στη Lockheed Martin παρακολουθούν το διαστημόπλοιο και προετοιμάζουν μια ομάδα για να ανακτήσει την κάψουλα του δείγματος. Το καλοκαίρι τα πληρώματα στο Κολοράντο και τη Γιούτα θα κάνουν εξάσκηση και θα μελετήσουν όλα τα βήματα που είναι απαραίτητα για την ανάκτηση της κάψουλας με ασφάλεια και την προστασία της από μόλυνση. Στο διαστημικό κέντρο Johnson η ομάδα επιμέλειας επαναλαμβάνει τη διαδικασία αποσκευασίας και επεξεργασίας του δείγματος. Τέλος, τα μέλη της επιστημονικής ομάδας του δείγματος προετοιμάζουν τις έρευνες που θα πραγματοποιήσουν με το δείγμα υλικού μόλις το λάβουν. Η μελέτη των αστεροειδών είναι πολύ σημαντική, καθώς αυτά τα ουράνια σώματα αποτελούν ουσιαστικά το υλικό που έχει απομείνει από την εποχή του σχηματισμού πλανητών και μπορεί να περιέχουν μοριακούς προδρόμους της ζωής. Οι αστρονόμοι έχουν μάθει ήδη πολλά πράγματα μελετώντας θραύσματα αστεροειδών που έπεσαν στο έδαφος της Γης ως μετεωρίτες. Αλλά για να καταλάβουν αν οι αστεροειδείς έπαιζαν ρόλο στη μεταφορά αυτών των ενώσεων στην επιφάνεια της Γης πριν από περισσότερα από 4 δισεκατομμύρια χρόνια, οι επιστήμονες χρειάζονται ένα παρθένο δείγμα από το διάστημα απαλλαγμένο από γήινους ρήπους. Υπάρχουν 2 πράγματα διάχυτα στη Γη: το νερό και η βιολογία, είπε μέλος του project Osiris-Rex της NASA. Και τα 2 μπορούν να αλλάξουν σοβαρά τους μετεωρίτες όταν προσγειώνονται στο έδαφος και να μπερδεύουν την ιστορία που αφηγείται η χημεία και η ορυκτολογία του δείγματος. Επομένως, μόνο ένα παρθένο δείγμα θα μπορούσε να προσφέρει πληροφορίες για την ανάπτυξη του ηλιακού μας συστήματος. Στις 24 Σεπτεμβρίου, καθώς το διαστημόπλοιο Osiris-Rex θα επιστρέψει στη Γη, θα απελευθερώσει την κάψουλα του δείγματος, τερματίζοντας έτσι την κύρια αποστολή του. Τα συνεργεία ανάκτησης είναι υπεύθυνα για την ασφάλιση του σημείου προσγείωσης της κάψουλας και τη μεταφορά της σε ένα καθαρό δωμάτιο που βρίσκεται στην περιοχή. Επιπλέον θα συλλεχθούν δείγματα εδάφους και αέρα γύρω από την κάψουλα κατά την προσγείωση. Αυτά τα δείγματα θα βοηθήσουν τους επιστήμονες να καταλάβουν αν κάποιοι μικροσκοπικοί γήινοι ρήποι ήρθαν σε επαφή με το δείγμα του αστεροειδούς. Η έλευση δείγματος από τον αστεροειδή Bennu στη Γη σηματοδοτεί την αρχή μιας νέας φάσης ανακάλυψης, καθώς οι επιστήμονες από όλο τον κόσμο θα εξετάσουν αυτό το μοναδικό και πολύτιμο δείγμα που χρονολογείται από τον πρώιμο σχηματισμό του ηλιακού μας συστήματος.